Θα μπορείς να μας πεις σε τι χρησιμεύουν αυτά τα εργαλεία και τι διαφορές έχουνε? Βεβαίως. Λοιπόν, βλέπουμε 3 πνευματικά πιστολέτα ή όπως τα ξέρουμε τρυπάνια. Ουσιαστικά η δουλειά τους είναι να τρυπάνε, είτε να κάνουμε με κρούση, να βγάζουμε πλακάκια ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Η διαφορά τους είναι τώρα στη δύναμη και στο μοτέρ. Πώς δουλεύει το μοτέρ. Πάμε στο πιο μικρό, είναι στα 2,1 τζάουλ. Κάθε το μοτέρ παίρνει δικιά του σκούπα για να ρουφάει την ώρα που κάνουμε την τρύπα. Βολικό πάρα πολύ το δουλεύεις πάνω σε σκάλα για να μην πηγαίνει το χέρι σου τελείως πίσω. Είναι εδώ. Πολύ δυνατό, πολύ αξιόπιστο. Πάμε. 2,6 τζάουλ. Μακρύ. Διαφορετικό το μοτέρ είναι εδώ, ενώ το προηγούμενο που σας έδειξα το μοτέρ του είναι κάθετα. 2,6 τζάουλ πάρα πολύ δυνατό, αλλά έχουμε βγάλει και πιο καινούριο στα 3,1 τζάουλ, πάρα πολύ δυνατό, με διαφορετικό τσόκ μπροστά, πιο ενισχυμένο. Υπάρχει εδώ πέρα αμορτισέρ ειδικό για να μην καταπονεί τόσο πολύ το χέρι του τελικού καταναλωτή. 3 εφαρμογών, το καλύτερο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά.